Ένα αριστουργηματικό κινούμενο σχέδιο είναι αυτό που ενώνει την τεχνική και τα επιτεύγματα στο animation, μαζί με μια ενδιαφέρουσα ιστορία με όμορφες θεματικές και μηνύματα που κρατάς για μια ζωή. Πίσω στο 1998, μια δουλειά από την DreamWorks που μου προξένησε πολλά συναισθήματα και με εξέπληξε σε πολλά επίπεδα ήταν ο πρίγκιπας της Αιγύπτου. Μια μεταφορά της ιστορίας της εξόδου από τη βίβλο σε κινούμενο σχέδιο και κατά τη γνώμη μου, μία από τις καλύτερες ταινίες κινουμένων σχεδίων. Ο πρίγκιπας της Αιγύπτου είναι μια ιστορία για δύο αδέρφια. Παρόλο που είναι μια μεταφορά από τη βίβλο, παίρνει κάποιες απαραίτητες αλλαγές, ενώ ταυτόχρονα σέβεται την πηγή έμπνευσης. Επικεντρώνεται στους χαρακτήρες με ρεαλιστικό βάθος. Από την αρχή κιόλας είναι σαφές πως είναι κάτι πολύ παραπάνω από μια ταινία θρησκευτικού περιεχομένου. Δεν έχει ως επίκεντρο την πίστη στον Θεό, μιας και δεν είναι ποτέ ζήτημα για κανέναν από τους χαρακτήρες. Η ταινία δίνει βάση στη σχέση μεταξύ των δύο αδερφών, καθώς και το πώς βλέπει ο καθένας τον εαυτό του. Στην αρχή, ο Μωυσής πιστεύει πως είναι Αιγύπτιος. Μετά από μια απόπειρα της μητέρας του να τον σώσει, από την εντολή θανάτωσης των νεογέννητων αγοριών των Εβραίων. Αφού τον βρήκε η γυναίκα του Φαραώ, βλέποντάς τον ως δώρο από τους θεούς, τον έκανε παιδί της και μεγαλώνοντας τη βασιλική οικογένεια ήταν τυφλός στον πόνο των άλλων, τον πόνο του ίδιου του λαού. Το αρχικό χαρούμενο και κωμικό ύφος της ταινίας είναι το πως βλέπει ο Μωυσής όλη αυτή την κατάσταση, ζώντας την ψευδαίσθηση πως είναι πρίγκιπας. Όταν όμως μαθαίνει πως είναι ένας από τους σκλάβους, ο πόνος τους είναι το μόνο που μπορεί να δει γύρω του. Σταμάτα! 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 Άφησε τον ήσυχο! Μωυσή! Σταμάτα! Από την άλλη, ο Ραμσής προορίζεται να γίνει Φαραώ και έχει πολλή πίεση από την οικογένειά του για το ποιος πρέπει να είναι. Πίεση και φόβο να μην καταστρέψει το βασίλειο του πατέρα του. Μια ζημιά σε ναό δεν καταστρέφει παραδόσεις αιώνων. Ένας αδύναμος κρίκος όμως θα σπάσει την αλυσίδα μιας δυναστείας. Αυτός ο φόβος που του ρίζωσε μέσα ο πατέρας του δημιούργησε μια επιθυμία να γίνει ακόμα πιο δυνατός, κάνοντάς τον έτσι υποχείριο της ίδιας πλάνης που διαφθείρει κάθε Φαραώ. Παρ' όλα αυτά, αγαπάει τον αδερφό του, ο οποίος αφού έμαθε την πραγματική του ταυτότητα και έχοντας διαπράξει φόνο, προσπαθεί να ξεφύγει από την Αίγυπτο, φεύγοντας στην έρημο, όσο και αν προσπάθησε να τον κρατήσει στην Αίγυπτο ο Ραμσής. Μείνε. Αντίο, αδερφέ. Μωυσή! Μωυσή! Αφού περιπλανήθηκε μέσα στην έρημο, ο Μωυσής βρέθηκε σε ένα μικρό χωριό και εκεί είναι που άλλαξε όλος του ο κόσμος. Όλη αυτή την εξέλιξη τη βλέπουμε μέσα από ένα πανέμορφο τραγούδι οπτικής. Μια όμορφη και χρυσή κλωστή σε ένα κέντημα λαμπρό δεν ξέρει τι αξίζει να το κάνει πιο αστράφτερο. Και ο βράχος που στέκεται στην κορφή στο πανύψηλο βουνό μήπως είναι πιο σπουδαίος από τον πιο χαμηλό. Αν θέλεις να βρεις την αξία σου, τον δρόμο του Θεού, μην κοιτάζεις μέσα από τα μάτια σου, να κοιτάς μοναχά μέσα από τα μάτια του ουρανού. Δεν πρέπει να κρίνεις τον εαυτό σου με βάση το τι πιστεύουν οι άλλοι για εσένα. Δεν έχει σημασία τι έχεις κάνει, τι έχεις πει, τι ήσουν. Στην πραγματικότητα σε όλους μας αξίζει αγάπη και ελευθερία. Μια ευκαιρία στη ζωή. Είναι στο χέρι σου να δεις τον εαυτό σου μέσα από τα μάτια του ουρανού και να το αναγνωρίσεις αυτό. Μέσα από αυτή την αλλαγή, ο Μωυσής κατάφερε να ακούσει τη φωνή του Θεού και έτσι του ανατέθηκε η αποστολή να σώσει το σκλαβωμένο λαό του. Ο Μωυσής θα πρέπει να πάει στην Αίγυπτο και να πει στο Φαραώ
να αφήσει το λαό του ελεύθερο. Όταν γύρισε, τα πράγματα είχαν αλλάξει. Ο Ραμσής ήταν πλέον ο Φαραώ και είχε δημιουργήσει ένα φαινομενικά καλύτερο βασίλειο από αυτό του πατέρα του. Οι χαρακτήρες μας είναι σε δύο αντικρουόμενες βλέψεις. Ο Μωυσής μπορεί να δει μόνο τον πόνο του λαού του, ενώ ο Ραμσής είναι ένα βασίλειο καλύτερο από αυτό του πατέρα του. Ο Μωυσής του εξηγεί πως, παρόλο που τον αγαπάει, τα πράγματα δεν μπορούν πλέον να είναι το ίδιο. Όσο αυτός ζει μέσα στην ψευδαίσθησή του και πονάει τον κόσμο γύρω του. Εκεί είναι που ο Ραμσής πρέπει να πάρει μία απόφαση. Να αφήσει τον εγωισμό του και να ακούσει τον αδερφό του ή να γίνει ένα θύμα της υπερηφάνειας του. Δεν γνωρίζω αυτό το Θεό. Ούτε και θα αφήσω το λαό σου ελεύθερο. Ραμσί, σε παρακαλώ, άκουσέ με. Δεν θα είμαι εγώ ο αδύναμος κρίκος. Το να πιστεύεις πως είσαι πάνω από όλους και όλα οδηγεί στη μιζέρια, όχι μόνο του εαυτού σου, αλλά και των γύρων σου. Ο Μωυσής προσπάθησε πολλές φορές να σώσει τον αδερφό του από την πραγματικότητα, λέγοντάς του τι θα γίνει και τι πρέπει να κάνει για να το αποτρέψει. Ήταν κάτι που πόνεσε και τον ίδιο, καθώς αυτός ήταν ο τόπος που μεγάλωσε. Ζούσα εδώ κι όλα αυτά που έχω πονέσει βασανίζομαι φρικτά. Όλα αυτά θα εμφανιστούνε για μια ξέρω κεφαλιά. Το κομμάτι που παρουσιάζονται οι πληγές είναι απίστευτα απολαυστικό. Η μεγαλειώδης μουσική μαζί με τα τεράστια κλίμακα σκηνικά σε κάνουν να νιώθεις πραγματικά μικροσκοπικός. Ο άρτιος συνδυασμός μουσικής με κινούμενο σχέδιο εκφράζει τέλεια τις αντικρουόμενες οπτικές των αδερφών, τον θυμό του Ραμσί, τον πόνο και την καταστροφή του λαού του λόγω της υπερηφάνειας του. Ο Θεός λέει στους Ισραηλίτες να βάλουν αίμα θυσιασμένου αμνού στα σπίτια τους, για να μην επηρεαστούν από την επόμενη πληγή, που θα στερήσει τη ζωή του πρωτότοκου γιου κάθε οικογένειας. Ο γιος του Ραμσί πέθανε ως αποτέλεσμα των πράξεών του. Εσύ και ο λαός σου έχετε την άδειά μου να φύγετε. Άφησέ με! Έβαλε τον εγωισμό του πάνω από τις ζωές χιλιάδων αθώων, μαζί και του ίδιου του γιου. Όλος αυτός ο θάνατος ήταν αποτέλεσμα των πράξεών του και για ακόμα μία φορά έχει την επιλογή να αφήσει τον εγωισμό του ή να γίνει θύμα της υπερηφάνειας του. Ο λαός του Μωυσή επιτέλους ελευθερώνεται από την Αίγυπτο. Ο Μωυσής, βλέποντας μέσα από τα μάτια του ουρανού και συνεπώς γνωρίζοντας πως όλοι έχουν την ίδια αξία για αγάπη, οδηγεί στην ελευθερία τον εαυτό του, αλλά και όλο τον κόσμο της Αιγύπτου. Όμως, σε μια δίψα του για εκδίκηση, ο Ραμσής έρχεται με το στρατό του για να εκτελέσουν τους Εβραίους. Έπειτα, ακούγοντας την εντολή από τον Θεό, ο Μωυσής τοποθετεί τη ράβδο του στα νερά και πράττει τα θαύματά του, σε μία από τις καλύτερες και πιο όμορφες σκηνές animation που έχουν υπάρξει ποτέ. Ο Ραμσής κάνει μια τελευταία επίθεση στα ανοιχτά νερά, αλλά οι Ισραηλίτες καταφέρνουν να ξεφύγουν, αφήνοντας το στρατό του Ραμσί να καταστραφεί. Η τελευταία σκηνή με το Ραμσί είναι αυτή που φωνάζει το όνομα του αδερφού του.
μόνος, κενός και απορροφημένος από το συναίσθημα. Ο Ραμσής δεν μπόρεσε ποτέ να αφήσει τον εγωισμό του και ζούσε πάντα με την ιδέα πως ήταν ένας θεός, χωρίς να μπορεί να δει έτσι πλέον την πραγματικότητα, σε σημείο που έβλαπτε αυτούς που αγαπούσε, και γι' αυτό ο Μωυσής έπρεπε να τον αποχαιρετήσει. Αντίο, αδερφέ. Στο τέλος, βλέπουμε τον Μωυσή να κατεβαίνει το βουνό με τις 10 εντολές στα χέρια του και τον απελευθερωμένο κόσμο της Αιγύπτου. Ο Μωυσής δεν είναι ο βασιλιάς του λαού του, μπορεί να δει τον κόσμο μέσα από τα μάτια του ουρανού και καταλαβαίνει πως έχει την ίδια αξία με όλους. Πως όλοι δικαιούνται την ίδια αγάπη σε αυτόν τον κόσμο. Είναι ένας ταπεινός ηγέτης. Είναι ο πρίγκιπας του λαού του. Ο πρίγκιπας που απελευθέρωσε τον λαό της Αιγύπτου.